να μην μπεις να γελάς. Να στεγαστεί λίγο. Εντάξει, κάτω, όχι. Έλα πίσω, αγόρι μου. Ouch! Γιατί δεν το διόρθωσες, έγκαιρα. Αυτό πρέπει να πούνε σε λίγο. Αυτό πούνε σε λίγο στη μούρη να πούμε. Αλλά εντάξει, καρδιά μου, αυτά τα προβλήματα τα έχει αυτός που πετάει πρώτη φορά. Με τέτοια να έχει να πούμε. Άλλα να μην έχει, άλλα. Σκυλίκι, ναι δώστη. Είναι μέσα να το μάθω ρε. Ναι, λίγο στην διόρθωση αγώνες μου, το βλέπεις να παίρνει μεγάλη κλίση. Τρελαίνεσαι λίγο. Μην τρελαίνεστε, μην τρελαίνεστε. Πώς το παρατηρήσω όταν σου λέω τι κίνηση να δώσεις και βοηθάει, δεν ξέρω. Πολύ ωραία το πάρει, γιατί να το πάρει στο τηλέφωνο από μόνο του. Γιατί να το ξεκάμε στο τηλέφωνο, και να γίνει και εντάξει. Σεισμό κάνουν τα πόδια της, σεισμό. Μπράβο ρε Δήμητρα, μπράβο ρε Δήμητρα, αυτό είναι. Λοιπόν, η μπαταρία η πρώτη τελείωσε. Κλείσε και προσγειώνεται. Μπαταρία τέλος. Περίμενε, τι πιάζει. Μπαταρία τέλος. Τι αυτό όμως δεν κάνει ύπο. Αυτή κυρίες και κύριοι ήταν η πρώτη μπαταρία της πιλότου μας. Δεν έσπασε. Του πρώτου θηλυκού του φόρουμ που πετάει παρακαλώ. Τηλέφωνο. Δεν λέμε. Τυπάκι το κινητό της, οι θαυμαστές άρχισαν ήδη να παίρνουν τηλέφωνο. Από Αθήνα, από Αθήνα.